Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση εκ μέρους του Οργανισμού για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι η δεύτερη φορά που πραγματοποιούμε αυτή τη μεγάλη έρευνα για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη φορά σε 30 χώρες, συν τη Σερβία και την Βόρεια Μακεδονία. Και θα ήθελα να αρχίσω διαβάζοντας μερικές προσωπικές ιστορίες, δηλώσεις συμμετεχόντων στην έρευνα, αδιακρίτως χώρας. Γιατί αποδίδουν σε κάποιο βαθμό το τι λένε τα αποτελέσματα της έρευνας. Τα τελευταία χρόνια υπήρξαν πάρα πολλές θετικές αλλαγές σχετικά με την νομοθεσία. Για παράδειγμα, που επιτρέπει την νόμιμη συμβίωση. Αλλά υπάρχει ακόμα πάρα πολύ δυσανεξία. Η ύπαρξή μου είναι αντίσταση, on existence et resistance. Κάθε μέρα πρέπει να παλεύω για να δείξω ότι υπάρχω. Έχω πλέον εντελώς εξαντληθεί. Σχεδόν όλες οι τρανς γυναίκες της γενιάς μου είναι νεκρές. Πεθαίνουμε από φτώχεια, άστεγες, από βία ή από αποκλεισμό. Η έρευνα του Οργανισμού για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα φέτος έχει ένα κεντρικό συμπέρασμα, που είναι και ο τίτλος της έκθεσης. Είναι μακρύς ο δρόμος για την ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Τι σημαίνει αυτό? Θα ήθελα να κρατήσουμε 4 πράγματα. Πρώτον, έχουμε βρει λίγη ή καθόλου πρόοδο τα τελευταία χρόνια, παρά την πρόοδο της νομοθεσίας σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό που είναι το νούμερο 1, ο πιο σημαντικός παράγοντας ανησυχίας και που μας προκαλεί να αναλάβουμε δράση, είναι ότι ο φόβος, η βία, οι διακρίσεις παραμένουν μια καθημερινή πραγματικότητα για πάρα πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες είναι κυρίως οι intersex, οι διεμφυλικοί και οι trans. Τα trans άτομα, τα διεμφυλικά άτομα που υποφέρουν περισσότερο από τη θυματοποίηση και από τις διακρίσεις. Δεύτερο, αυτά που εμείς βγάζουμε και το που βλέπουμε είναι ένας μέσος όρος. Ο ευρωπαϊκός μέσος όρος κρύβει σημαντικές διαφορές ανάμεσα στις χώρες. Σε κάποιες χώρες, παραπάνω από 70% των συμμετεχόντων, των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, λένε ότι η κοινωνία έχει γίνει πιο ανεκτική και ότι η βία έχει μειωθεί. Σε άλλες χώρες, το ίδιο ποσοστό λέει ότι η προκατάληψη, η δυσανεξία, η βία έχουν αυξηθεί. Ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες, αυτοί που λένε ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί, όπως και στην Ελλάδα, που λένε ότι το 57% λέει ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί όσον αφορά την κοινωνική αποδοχή, ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες είναι κυρίως οι γκέι και οι bisexual άντρες που προσλαμβάνουν αυτή τη βελτίωση περισσότερο από άλλες ομάδες, που συνεχίζουν να θυματοποιούνται και να βλέπουν τα πράγματα να έχουν χειροτερέψει, αλλά και όχι να έχουν βελτιωθεί. Τρίτο στοιχείο, τι είναι αυτό που δουλεύει, τι είναι αυτό που βοηθάει την κατάσταση να βελτιωθεί. Τι μας λένε οι συμμετέχοντες όταν μας είπαν ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί, τι φταίει γι' αυτό, ποιος είναι ο λόγος γι' αυτό. Είναι η νέα νομοθεσία που προωθεί τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, είναι η υποστήριξη από δημόσια πρόσωπα και κυρίως είναι η ορατότητα, η συμμετοχή στη δημόσια ζωή και η ορατότητα που δίνει το έναυσμα της πρόοδου στις κοινωνίες. Στις χώρες και στις περιοχές όπου η κατάσταση έχει χειροτερέψει, ρωτήσαμε τους συμμετέχοντες τι είναι αυτό που φταίει για τη χειροτέρευση. Στη μεγάλη τους πλειοψηφία, όπως και στην Ελλάδα, μας είπαν ότι φταίει η ανυπαρξία της νομοθεσίας ή η μη εφαρμογή της, μα κυρίως ο αρνητικός, ο δυσανεκτικός δημόσιος λόγος από δημόσια πρόσωπα, από πολιτικά κόμματα, από πολιτικά πρόσωπα και η έλλειψη υποστήριξης από την κοινωνία πολιτών. Τέταρτο στοιχείο, παρά τα πάρα πολύ δυσάρεστα και επίμονα αρνητικά αποτελέσματα όσον αφορά τη θυματοποίηση και τις διακρίσεις, εστιάζοντας στη νέα γενιά, βλέπουμε ότι η έρευνα φέρνει στην επιφάνεια μια πολύ αργή και σταδιακή πρόοδο ανάμεσα στις γενιές. Οι εμπειρίες των μαθητών σήμερα, για πρώτη φορά συμμετείχαν στην έρευνα και ΛΟΑΤΚΙ άτομα ηλικίας 15 με 17 χρονών, δηλαδή που είναι ακόμα στην εκπαίδευση, οι εμπειρίες τους είναι πολύ πιο θετικές, ασύγκριτα πιο θετικές, σε σχέση με τις εμπειρίες των παλαιότερων γενιών που περάσαν από το σχολείο.
το οποίο μας δείχνει ότι η εκπαίδευση είναι ένα σημαντικό πεδίο όπου η πρόοδος συμβαίνει και στην οποία πρέπει να επενδύσουμε. Πέρα από αυτά τα 4 στοιχεία, πρέπει να πούμε ότι ανησυχούμε για την κατάσταση μετά και κατά τη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού, καθώς η κατάσταση μπορεί να χειροτερέψει για πάρα πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα, αφού βρίσκονται ήδη σε πολύ δυσάρεστες καταστάσεις, είτε σε εχθρικά περιβάλλοντα, είτε έχουν πρόβλημα να βρουν ή να διατηρήσουν την εργασία τους, ενώ ξέρουμε από την έρευνα ότι 1 στα 3 ΛΟΑΤΚΙ άτομα δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα οικονομικά, ενώ η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη για διαφιλικά και διεμφυλικά άτομα, 1 στα 2, 50%. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω κάποια στατιστικά στοιχεία που δίνουν που αποδίδουν τα βασικά αποτελέσματα της έρευνας. Αυτή είναι η μεγαλύτερη έρευνα του είδους και είμαστε πολύ περήφανοι για την μεγάλη συμμετοχή και πολύ ικανοποιημένοι με τη μεγάλη συμμετοχή ΛΟΑΤΚΙ ατόμων σε όλες τις 30 χώρες της έρευνας. Αυτή είναι η ποσοστιαία κατανομή ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες που συμμετείχαν στην έρευνα, με μια πλειοψηφία προφανώς και ανδρών, αλλά με αυξημένη συμμετοχή των bisexual γυναικών, καθώς επίσης και ενός μεγάλου μέρους ατόμων, μη διαδικών ατόμων που συμμετείχαν κάτω από την ομπρέλα των τρανς ατόμων στην έρευνα για πρώτη φορά σε τόσο μεγάλο βαθμό. Πώς έχουν βελτιωθεί ή όχι τα πράγματα τα τελευταία χρόνια? Η κατάσταση έχει χειροτερέψει όσον αφορά τις διακρίσεις και κυρίως όσον αφορά τις διακρίσεις στην απασχόληση. Αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει ιδιαίτερα την Ελλάδα, καθώς η Ελλάδα έχει ανάμεσα στα πιο αρνητικά στατιστικά όσον αφορά την απασχόληση. Είναι 32% των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων ένιωσαν ότι διακρίσεις στην απασχόληση, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό ήταν 21% για την Ευρωπαϊκή Ένωση το τελευταίο χρόνο. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι οι διακρίσεις σε σχέση με οποιαδήποτε περιοχή της δημόσιας και της κοινωνικής ζωής. Αυτό που βλέπετε λοιπόν είναι το ποσοστό των διακρίσεων που έχουν υποστεί τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα σε κάθε περιοχή της δημόσιας ζωής, από την απασχόληση, στην υγεία, τις κοινωνικές υπηρεσίες, τη στέγαση, την εκπαίδευση ή απλά βγαίνοντας έξω στη διασκέδαση. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει σημαντική αύξηση και κυρίως όσον αφορά τα τρανς άτομα. Όσον αφορά την εργασία, αυτή επίσης έχει αυξηθεί. Κυρίως πάλι αφορά τα τρανς άτομα και λιγότερο τις άλλες ομάδες, αλλά έχει αυξηθεί ακόμα περισσότερο. Αξίζει να σημειώσουμε εδώ ότι αυτή η αύξηση δικαιολογείται και με την αύξηση της επίγνωσης, της προστασίας από την νομοθεσία απέναντι στις διακρίσεις. Δηλαδή τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα νιώθουν ότι έχουν πλέον το δικαίωμα να διεκδικήσουν την προστασία τους από τις διακρίσεις. Επίσης δείχνει την αύξηση της δημόσιας συμμετοχής και της ορατότητας και της διεκδίκησης του δικαιώματος της αναγνώρισης της ταυτότητας φύλου και του σεξουαλικού προσανατολισμού από την εργασία έως τη δημόσια ζωή. Το στατιστικό αυτό μας δείχνει ότι έχουμε τα ίδια περίπου ποσοστά και επίπεδα διακρίσεων στην υγεία και στις κοινωνικές υπηρεσίες, ενώ ξέρουμε ότι έχει αυξηθεί μέσα στο πλαίσιο αυτό της επίγνωσης, της μεγαλύτερης επίγνωσης από πριν, της προστασίας από τις διακρίσεις, ότι έχει αυξηθεί το ποσοστό, έστω και αν παραμένει ακόμα πολύ μικρό και πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε αυτό, το ποσοστό των θυμάτων διακρίσεων που προσφεύγουν στις αρμόδιες αρχές. Επίσης, είναι σημαντικό να σημειώσουμε εδώ ότι οι συμμετέχοντες στην έρευνα είχαν σχετικά ψηλά επίπεδα επίγνωσης, γνώσης της ύπαρξης και του ρόλου των αρχών προστασίας κατά των διακρίσεων. Ας πούμε στην Ελλάδα, το συνήγορο του πολίτη και το συνήγορο κατά των διακρίσεων, 87% των συμμετεχόντων ήξεραν για το ρόλο και την ύπαρξη αυτής της αρχής. Αλλά η κατάσταση, όπως είπαμε, είναι σημαντικά αρνητική όσον αφορά τον φόβο, όσον αφορά την δημόσια συμμετοχή σε όλες τις εκφάνσεις της δημόσιας ζωής. Σε σχέση με τις διακρίσεις, το υψηλότερο ποσοστό το βρίσκουμε ακριβώς στη διασκέδαση, στην καθημερινή ζωή, όταν οι άνθρωποι θέλουν να βγουν έξω και να
απολαύσουν μια έξοδο το βράδυ χωρίς να φοβούνται θυματοποίηση. Βλέπουμε ότι το ποσοστό των ατόμων που αποφεύγουν να κρατήσουν το χέρι του συντρόφου τους του ίδιου φύλου παραμένει πολύ υψηλό, είναι 60%. Αυτό το ποσοστό είναι ακόμα μεγαλύτερο, σημαντικά μεγαλύτερο, ανησυχητικά μεγαλύτερο στην Ελλάδα, 74%. Αντίστοιχα, η βία παραμένει ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Αυτή είναι η θυματοποίηση από βία που είναι σε αρκετά υψηλά επίπεδα σχέση με τον γενικό πληθυσμό. Τα επίπεδα της Ελλάδας είναι παρόμοια με τα ευρωπαϊκά. Όπως βλέπουμε σε αυτό το γράφημα, τα διεμφυλικά και τα διαφυλικά άτομα είναι αυτά που υποφέρουν περισσότερο από τη θυματοποίηση και πολλές φορές επαναλαμβανόμενη θυματοποίηση από βία. Είναι σημαντικό να κρατήσουμε εδώ ότι το 25% των θυμάτων δεν αναφέρουν τα ατυχήματα τη θυματοποίησή τους στην αστυνομία επειδή φοβούνται τις αρνητικές αντιδράσεις, τις ομοφοβικές της αστυνομίας. Είναι ένας άλλος τομέας που μας δείχνει πού πρέπει να δουλέψουμε και για να αυξήσουμε την προστασία των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στην πράξη και να βοηθήσουμε δημόσιες αρχές όπως εκείνη της αστυνομίας να ακολουθήσουν την τάση που υπάρχει στο γενικό κοινωνικό σώμα και στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη της αύξησης της αποδοχής της ισότητας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Ρωτήσαμε τους συμμετέχοντες αν πιστεύουν ότι η κυβέρνηση κάνει λαμβάνει επαρκή μέτρα για να βοηθήσει την καταπολέμηση της δυσανεξίας και των προκαταλήψεων. Όπως βλέπετε εδώ, το ποσοστό είναι μικρό, αλλά διαφέρει πάρα πολύ ανάμεσα στις διαφορετικές χώρες. Όπως είπαμε, ο μέσος όρος ευρωπαϊκός κρύβει μεγάλες διαφορές ανάμεσα στις χώρες και ανάμεσα στις ομάδες. Όπως βλέπετε εδώ, με τα gay και bisexual άτομα, άντρες, οι οποίοι νιώθουν περισσότερο ότι η κυβέρνηση κάνει κάτι θετικό σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες. Αυτό που παραμένει ανησυχητικά ψηλό είναι αυτό που λέμε το harassment, η παρενόχληση σε διαφορετικά πεδία της κοινωνικής ζωής από το διαδίκτυο έως στο δρόμο και είναι εξαιρετικά ανησυχητικό και προβληματικό. Είναι κάτι στο οποίο πρέπει να ενσκύψουμε με μεγάλη προσοχή. 38% σημαίνει ότι σε μέσο όρο 38% των συμμετεχόντων το τελευταίο χρόνο υπέστη κάποια μορφή παρενόχλησης. Και άρα αυτές είναι οι πιθανότητες που έχετε να βγείτε από το σπίτι αν είστε ΛΟΑΤΚΙ άτομο και να παρενοχληθείτε. Είναι εξαιρετικά ψηλό και απαράδεκτο. Φυσικά και σε αυτή την περίπτωση υπάρχει διαφοροποίηση ανάμεσα στις ομάδες με τα διεμφυλικά τρανς άτομα και τα διαφυλικά άτομα intersex να έχουν τη μεγαλύτερη θυματοποίηση, ενώ ακολουθούν, όπως βλέπετε, και οι λεσβείες, καθώς υπάρχει και ένα στοιχείο φύλου και ταυτότητας φύλου σε αυτή τη θυματοποίηση και στην παρενόχληση. Την ίδια στιγμή, όπως είπαμε πριν, τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα μας είπαν ότι αυτό που βελτιώνει την κατάσταση είναι η αύξηση της ορατότητας, της δημόσιας συμμετοχής και γι' αυτό βρίσκουμε μια μεγάλη θετική εξέλιξη που είναι περισσότερο καθρέφτης της διεκδίκησης της ίσης συμμετοχής στο δημόσιο χώρο, αύξηση των ατόμων οι οποίοι είναι συχνά ή συνεχώς ανοιχτά για την ταυτότητα φύλου τους και τον σεξουαλικό προσανατολισμό στη δημόσια ζωή, από 36% σε 52%, περισσότερο από τους μισούς ενήλικες, περισσότερα από τα μισά ενήλικα ΛΟΑΤΚΙ άτομα είναι ανοιχτά για την ταυτότητα φύλου ή τον προσανατολισμό τους στο δημόσιο χώρο. Αυτό το γράφημα μας δείχνει το θετικό στοιχείο της μεγάλης διαφοροποίησης των θετικών εμπειριών των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στο σχολείο. Τα παιδιά που είναι σήμερα στο σχολείο μας είπαν σε ένα σημαντικό ποσοστό ότι η εκπαίδευσή τους, το σχολείο τους, με κάποιο τρόπο θετικό ή ισορροπημένο, αντιμετώπισε τα θέματα ΛΟΑΤΚΙ στο σχολείο. Συζήτησε για αυτά. Βλέπουμε ότι είναι 13% με θετικό τρόπο. Την ίδια στιγμή που βλέπουμε μεγάλες διαφοροποίησεις σε σχέση με προηγούμενες γενιές, βλέπουμε επίσης πολύ μεγάλα ποσοστά των σχολείων που δεν έχουν μιλήσει ποτέ για θέματα ισότητας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων.
ή τα έχουν αντιμετωπίσει με αρνητικό τρόπο. Άρα υπάρχει εκεί πολλής δρόμος ακόμα, είναι μακρύς ο δρόμος, αλλά βλέπουμε πού πηγαίνει ο δρόμος, πού δείχνει να πηγαίνει ο δρόμος. Αρκεί να επενδύσουμε σε χώρους όπως η εκπαίδευση και στη νέα γενιά. Ένα από τα ανησυχητικά στοιχεία που βρήκαμε στην έρευνα είναι ότι οι δυσκολίες στέγασης και η κατάσταση των αστέγων είναι σημαντικά προβλήματα που πλήττουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και κυρίως συγκεκριμένες ομάδες όπως οι τρανς και οι intersex. Είναι σημαντικό να κρατήσουμε ότι ένα ποσοστό των διαφυλικών ατόμων, 5% και διεμφυλικών ατόμων 3%, είχαν έστω μια φορά στη ζωή τους, χρειάστηκε να κοιμηθούν στο δρόμο, εντελώς άστιγοι. Εδώ είναι μια ανάλυση της θυματοποίησης των τρανς ατόμων από υπηρεσίες υγείας και προσωπικό υγείας. Εδώ είναι ένα άλλο σημαντικό στοιχείο που βρήκαμε, ότι τα διαφυλικά άτομα μας είπαν ότι τουλάχιστον σε 51% των περιπτώσεων δεν έδωσαν πληροφορημένη συνένεση πριν από την πρώτη ιατρική πράξη για την τροποποίηση των χαρακτηριστικών φύλου τους. Αυτό συμβαίνει συνήθως γιατί η πράξη αυτή γίνεται σε πολύ πρώιμα στάδια, αμέσως μετά τη γέννηση ενός παιδιού, όπου οι γιατροί προχωρούν σε ιατρικές πράξεις χωρίς την απόλυτα πληροφορημένη συνένεση των γονέων. Τέλος, εδώ υπάρχει μια ανάλυση της κατάστασης της υγείας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στην έρευνα αυτή, που μας δείχνει πως η κατάσταση υγείας διαφέρει ανάμεσα στις ομάδες, καθρεφτίζοντας κατά κάποιο τρόπο και την κατάσταση θυματοποίησής τους ή την κατάσταση της ζωής τους, όπως καταγράφηκε στις υπόλοιπες ερωτήσεις της έρευνας. Αυτό αφορά την κατάσταση της ψυχικής τους υγείας και αντίστοιχα έχουμε ανάλογες διαφοροποιήσεις μεταξύ των ομάδων, με τη χειρότερη κατάσταση να καταγράφεται από τα μη διαδικά άτομα. Τέλος, ρωτήσαμε τα διεμφυλικά άτομα που δεν έχουν προχωρήσει σε καμία επέμβαση για να αλλάξουν στοιχεία του σώματός τους, για ποιο λόγο δεν το έκαναν. Και ένα σημαντικό ποσοστό, 30%, μας είπαν ότι δεν μπορούσαν, δεν είχαν τα χρήματα να το κάνουν ή δεν ήξεραν ένα 20% που να πάνε. Τι είπε ο Οργανισμός για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα ότι πρέπει να γίνει, τι προτείναμε? Καταρχήν, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πια καιρός να υιοθετήσει την οριζόντια, όπως λέμε, οδηγία ισότητας και ίσης μεταχείρισης. Είναι σημαντικό όλα τα κράτη-μέλη, ακολουθώντας άλλα κράτη-μέλη που το έχουν ήδη κάνει, να περιλάβουν το σεξουαλικό προσανατολισμό, τη ταυτότητα φύλου και την έκφραση φύλου και τα χαρακτηριστικά φύλου ως επιβαρυντικά στοιχεία σε εγκλήματα μίσους και σε βία. Είναι σημαντικό να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την αστυνομία να κάνει καλύτερα τη δουλειά της, έτσι ώστε να αυξηθεί η εμπιστοσύνη του ΛΟΑΤΚΙ ατόμων απέναντι στα όργανα που προφυλάσσουν τα δικαιώματά, που προστατεύουν τα δικαιώματά τους, και να αυξηθεί η δυνατότητα αναφοράς στις αρχές. Είναι σημαντικό τα κράτη-μέλη να έχουν πολύ συγκεκριμένα σχέδια δράσης και στρατηγικές, όπως και η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή αναπτύσσει μια καινούργια στρατηγική για την ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, ως συνέχεια της λίστας δράσεων για την ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων τα προηγούμενα χρόνια, με τη βοήθεια και τη συμμετοχή επίσης του Οργανισμού για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι στην εκπαίδευση έχουμε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον που καταπολεμεί το bullying και που φροντίζει ώστε το περιεχόμενο της εκπαίδευσης, τα στοιχεία, τα υλικά της εκπαίδευσης προσφέρουν στους μαθητές όλη την πληροφόρηση που χρειάζεται και αποφεύγουν να ταυτοποιήσουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα με παθολογίες ή να παραπληροφορήσουν και να είναι εμπριστικά πληροδοτώντας μίσος ή θυματοποίηση εναντίον τους.
είναι σημαντικό να ακολουθήσουμε τα καλά παραδείγματα που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα από τα πολύ σημαντικά προγράμματα που έχει η Ένωση. Οι αρχές προστασίας κατά των διακρίσεων πρέπει να έχουν το κατάλληλο νομοθετικό και ανθρώπινο δυναμικό, έτσι ώστε να μπορέσουν να εκπληρώσουν σωστά το ρόλο τους. Είναι σημαντικό να ενσκύψουμε στις πολλαπλές διακρίσεις με νομοθεσία και με εργαλεία που θα βοηθήσουν τις αρμόδιες αρχές να την αντιμετωπίσουν. Και είναι σημαντικό να φροντίσουμε ώστε η συνένεση σε ιατρικές πράξεις για τα διαφιλικά παιδιά να είναι πληροφορημένη, με πλήρη πληροφόρηση από τις ιατρικές υπηρεσίες για όλες τις συνέπειες των ιατρικών πράξεων. Θα ήθελα Θα ήθελα να κλείσω με μία ακόμα αναφορά από μία Ελληνίδα συμμετέχουσα στην έρευνα. Εισαγωγικά. Δεν μπορώ να κρατήσω το χέρι της όταν πάμε βόλτα. Δεν μπορώ να τη φιλήσω. Δεν μπορώ ούτε καν να τη φιλήσω στο μάγουλο όπως ένα κανονικό ζευγάρι θα έκανε. Δεν μπορώ καν να την κοιτάξω στα μάτια με φόβο ότι θα αποκαλυφθώ. Αλλά η αγάπη είναι σαν το βήχα. Δεν κρύβεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ.